Το ανθρώπινο είδος είχε πάντα την τάση να φτιάχνει στάδια, διαγράμματα, επίπεδα και τρόπους να ερμηνεύει τα φαινόμενα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα 9 επίπεδα του εγώ μας. Πριν αρχίσει αυτό το βίντεο, θα ήθελα να σε ρωτήσω, τι είναι για σένα η ζωή και ποιος νομίζεις ότι είσαι. Η Susan Cook Rother, καθηγήτρια ψυχολογίας στο Harvard, δημιούργησε τη θεωρία του Ego Development. Είναι μια άκρο σημαντική θεωρία καθώς μας αποκαλύπτει την ανάπτυξη, στάδια και επίπεδα ορίμασης του εγώ μας, δηλαδή της σκέψης μας. Έχει χτιστεί πάνω σε άλλες θεωρίες και προφανώς φαίνεται στο διάγραμμα, εφόσον είναι πολύ πιο σύνθετο. Το μοντέλο αναπτύχθηκε μέσα από πολλή αφοσίωση, εφόσον της πήρε 40 χρόνια για να το επιτεύξει. Εστίασε στο πόσο κάθε συμμετέχοντας ερμηνεύει και δίνει νόημα στην ύπαρξή του και στη ζωή του. Έτσι, η σημαντικότητα του διαγράμματος είναι στο να συνειδητοποιήσει κανείς το νόημα και ερμηνεία που δίνει στη ζωή του. Διότι το εγώ μας είναι αυτό που μας επιτρέπει να δίνουμε νόημα και να ερμηνεύουμε γενικά τη ζωή μας. Ταυτοχρόνως, πριν συνεχίσουμε το βίντεο, είναι καλό να καταρρύψουμε κάποιους μύθους. Όπως για παράδειγμα, πως το εγώ μας είναι κακό, δηλαδή πως το εγώ μας είναι ο εχθρός μας, ή πως έχουμε ή δεν έχουμε εγώ, που αυτό δεν ισχύει και είναι μια παρερμηνεία που συνήθως πηγάζει από τις πνευματικές κοινότητες. Και για να είμαι εντελώς ειλικρινής, είχα πέσει κι εγώ σε αυτή την παγίδα παλιότερα, πως δηλαδή έχουμε ή δεν έχουμε εγώ, που αυτό είναι κάτι που δεν ισχύει και είναι καλύτερα να το βλέπουμε σαν φάσμα. Και είναι σημαντικό να τονίσουμε πως το μεγαλύτερο εύρος του ανθρώπινου πληθυσμού δεν θα βιώσει στη ζωή του ούτε μια εμπειρία του πώς είναι να μην έχει εγώ, πόσο μάλλον να είναι γενικά σε μια κατάσταση που δεν έχει εγώ. Αυτό είναι κάτι που ένα πολύ μικρό ποσοστό του πληθυσμού έχει καταφέρει και περιορίζεται συνήθως σε γιόγκις, μοναχούς, zen masters και σε άτομα που έχουν προχωρημένη πρακτική του διαλογισμού. Έτσι, εν τέλει, το εγώ μας δεν είναι ούτε καλό ούτε κακό. Είναι απλά ένα φαινόμενο που υπάρχει. Ταυτοχρόνως είναι κάτι που οριμάζει και καλλιεργείται. Και γι' αυτό και σε αυτή τη θεωρία του Ego Development βλέπουμε την ανάπτυξη, ορίμαση και στάδια που περνάει το εγώ μας. Για ποιους είναι σημαντικό δηλαδή αυτό το μοντέλο? Βασικά θα έλεγα πως είναι σημαντικό για όλους, αλλά είναι κυρίως σημαντικό για ψυχίατρους, ψυχοθεραπευτές, coaches, δασκάλους και άτομα που ασχολούνται με το ανθρώπινο δυναμικό. Εφόσον αυτά τα άτομα έχουν ένα μεγάλο βάρος ευθύνης λόγω της δουλειάς τους, πρέπει να είναι ικανοί να έχουν πολλαπλές διαστάσεις κατανόησης και ερμηνείας για να βοηθήσουν τον κόσμο. Και τι πρεσβεύει γενικά η ανθρώπινη ανάπτυξη? Γενικά η ανθρώπινη ανάπτυξη πρεσβεύει την ιδανική ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού. Και είναι σημαντικό να κατανοήσουμε πως ναι, μεν η κίνηση είναι προς τα πάνω, αλλά είναι σε μια σπυρωδής διαδικασία. Και γενικά οι κοσμοθεωρίες εξελίσσονται από απλές σε σύνθετες, και από στατικές σε δυναμικές, και από εγωκεντρικό επίκεντρο προς κοινωνικοκεντρικό επίκεντρο και ως κοσμοκεντρικό. Με λίγα λόγια, όσο αναπτύσσεται το στάδιο, διευρύνεται συνεχώς η αντίληψη και συνείδηση του ατόμου. Και ξέρω, θες απλά να ακούσεις τα στάδια και έχεις βαρεθεί απλά να μ' ακούς να μιλάω για τα στάδια. Οπότε πάρε ένα quote. Και εφόσον μιλάμε για την ερμηνεία, ένα καλό ερώτημα είναι: τι ακριβώς είναι η ερμηνεία? Μεταφορικά μιλώντας, η θεωρία της ανάπτυξης του εγώ μας δίνει μια πιθανή περιγραφή του πώς τα άτομα προηγούνται στην ανθρώπινη ύπαρξη, χρησιμοποιώντας για ναυσιπλοεία την κοινή λογική, και έτσι φτιάχνονται όλο ένα και πιο περίπλοκοι χάρτες για να πλοηγούμαστε στα νερά της ζωής. Με λίγα λόγια, η γλώσσα, οι λέξεις και οι περιγραφές του κόσμου γύρω μας είναι απλά συμβολικές αναπαραστάσεις του φαινομένου που ζούμε. Και αυτός ο τρόπος επικοινωνίας είναι πρακτικός για ευνόητους λόγους, ώστε να μπορούμε να επικοινωνήσουμε μεταξύ μας τα φαινόμενα που βιώνουμε. Επίπεδα. Ουσιαστικά, όσο ανεβαίνει το άτομο επίπεδο, γίνεται όλο ένα και πιο περίπλοκη η εμπειρία του. Σημαντικό είναι, όπως είπαμε, να βλέπουμε την ανάπτυξη σαν μια σπυροειδής διαδικασία, κατά την οποία τα προηγούμενα στάδια έχουν ενσωματωθεί και συμβάλλουν στην επίτευξη του μεγαλύτερου σταδίου. Είναι σημαντικό αντί να το σκεφτόμαστε πυραμιδικά, να το σκεφτόμαστε σαν μια σπυροειδής διαδικασία, η οποία επεκτείνεται ανά κάθε κύκλο που κάνει. Έτσι, όσο μεγαλύτερο είναι το στάδιο, τόσο περισσότερο διευρύνεται η συνείδηση του ατόμου σε όλους τους τομείς της ζωής του. Στην επίτευξη του νέου σταδίου, παλιές εμπειρίες και διλήμματα επαναδιοργανώνονται σε μια καινούρια οπτική. Μπορεί για παράδειγμα τα βασικά προβλήματα του ανθρώπου να μην αλλάζουν, αλλά αλλάζει η σχέση και η στάση που έχει απέναντι σε αυτά τα προβλήματα. Εφόσον η ανθρώπινη εξέλιξη είναι σε μια σπυροειδής διαδικασία, μπορεί κανείς να παρατηρήσει πως ενώ ανεβαίνει επίπεδο, είναι λες και πάει στην αντίθετη πορεία του προηγούμενου επίπεδου. Για παράδειγμα, αν κάποιος σε ένα επίπεδο έχει ως βασική πεποίθηση πως για παράδειγμα τίποτα δεν έχει νόημα, έπειτα στο επόμενο επίπεδο, η πυρηνική πεποίθησή του μπορεί να είναι πως τελικά τα πάντα έχουν νόημα. Και έπειτα στο επόμενο επίπεδο, η πεποίθησή του μπορεί να είναι κάπως έτσι. Τελικά δεν υπάρχει νόημα. Αλλά αυτό ακριβώς είναι το νόημα, ότι δεν υπάρχει νόημα. Έτσι καλούμαστε εμείς ενεργητικά, ενώ δεν υπάρχει νόημα, να δημιουργήσουμε νόημα από το μη νόημα. Οπότε υπάρχει νόημα και είναι πως δεν υπάρχει νόημα για να φτιάξω το νόημα. Και αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα πως από μια πιο απλή σκέψη εξελίσσεται και γίνεται πιο σύνθετη. Οριζόντια ανάπτυξη. Έπειτα, σκεφτείτε πως ο καθένας μπορεί να έχει το δικό του ταβάνι σε τι αντίληψη μπορεί να φτάσει.
Ταυτοχρόνως, αυτό δεν σημαίνει πως δεν μπορεί να αναπτύξει την αντίληψη στην οποία είναι τώρα, σε καλύτερο επίπεδο. Δηλαδή, φανταστείτε ένα ανθρωπάκι που όσο πιο ψηλά πάει, τόσο φτιάχνονται νέοι τρόποι ερμηνείας και τρόπους να καταλαβαίνει την πραγματικότητα. Κάθε στάδιο είναι ένα διαφορετικό κουτάκι με νέους τρόπους κατανόησης, δηλαδή ένα νέο στάδιο του εγώ. Ταυτοχρόνως, αν παραμείνει σε ένα κουτάκι, μπορεί να στολίσει περισσότερο το κουτί το οποίο βρίσκεται, με περισσότερο περιεχόμενο. Έτσι, η εξέλιξη δεν είναι μόνο προς τα πάνω, αλλά είναι και προς τα πλάγια. Έτσι, πρέπει να μπει και στην εξίσωση πως εν μέρει μπορεί κάποιος να είναι σε χαμηλότερη αντίληψη από κάποιον άλλον, αλλά να την έχει επεκτείνει με περισσότερο περιεχόμενο, όπου θα κάνει το άτομο πιο εξειδικευμένο στον τομέα και στην αντίληψη που είναι, από ένα άλλο άτομο με μεγαλύτερη αντίληψη, το οποίο έχει λιγότερο περιεχόμενο. Και αν σε μπέρδεψα, θα σου πω ένα πολύ πιο απλό παράδειγμα. Φαντάσου λοιπόν να έχεις ένα άδειο σπίτι, το οποίο είναι 30 τετραγωνικά, και έπειτα μετά από λίγο καιρό βγάζεις αρκετά λεφτά και μπορείς να αγοράσεις ένα σπίτι πάλι άδειο που είναι 80 τετραγωνικά. Και μετά πάλι βγάζεις και άλλα λεφτά και αγοράσεις πάλι ένα καινούριο σπίτι 150 τετραγωνικά, το οποίο είναι πάλι άδειο. Καλό είναι που αγοράσεις όλο ένα και μεγαλύτερο σπίτι, αλλά καλό θα ήταν κάποια στιγμή να βάλεις και έπιπλα. Έτσι, πολλές φορές είναι καλύτερο να μείνουμε σε ένα μικρότερο σπίτι με περισσότερα έπιπλα, μεταφορικά μιλώντας. Έτσι, είναι καλό να μένουμε και σε κάποιες κατώτερες αντιλήψεις, τις οποίες μπορούμε να επεκτείνουμε με περισσότερο περιεχόμενο. Αυτό που συζητάμε τώρα είναι δομή vs περιεχόμενο, εναντί περιεχομένου. Οι άνθρωποι εν τέλει είναι ένα ολιστικό όν. Προσπαθούμε συνεχώς να δίνουμε νόημα και να δημιουργούμε αφηγήματα. Αυτό προσπαθεί και το ego development να εξηγήσει την ερμηνεία και την εμπειρία που έχουμε ως άνθρωποι. Προσωπικά, οι υπαρξιστές είναι οι άνθρωποι που αντιπροσωπεύουν καλύτερα αυτή τη θεωρία από όλους, εφόσον προσπαθούν να βρουν νόημα ή αν καν υπάρχει νόημα στην τελική, ή αν δεν υπάρχει, ποιο είναι το πιο προχωρημένο νόημα που μπορούμε εμείς να δώσουμε. Έτσι, εν τέλει, αν κάποιος θέλει να ανέβει γενικά επίπεδο, το καλύτερο το οποίο προτείνω είναι να υιοθετήσει μια φιλοσοφική προσέγγιση και να στοχάζεται και να κάνει ενδοσκόπηση συνεχώς και να ρωτάει το γιατί. Έτσι μπορεί να καταφέρει να μπει πιο εις βάθος στον εαυτό του και στην κατανόηση της ζωής του μετά από πολύ στοχασμό. Και τώρα πάμε στα επίπεδα. Φαντάσου ένα μικρό παιδί και μόλις τώρα άρχισε να αντιλαμβάνεται πως είναι κάτι ξεχωριστό από τους άλλους. Βέβαια, αυτό που τον νοιάζει περισσότερο απ' όλα είναι ένα πράγμα. Πώς θα καλύψει τις ανάγκες του στο εδώ και τώρα, δηλαδή αμέσως. Αυτό με λίγα λόγια είναι το παρορμητικό εγώ. Ζει σε ένα μαγικό σύμπαν, όπου το θέλω μοιάζει με διαταγή προς το σύμπαν. Αν για παράδειγμα κάτι δεν γίνεται όπως θέλει, τότε κάποιος είναι κακός ή φταίει. Δεν καταλαβαίνει ακόμα το γιατί των πραγμάτων, μόνο ότι νιώθει ή δεν νιώθει καλά γι' αυτά. Το όχι και το δικό μου είναι οι πρώτες λέξεις εξουσίας που χρησιμοποιεί το άτομο σε αυτό το στάδιο. Στην ενήλικη ζωή αυτό το στάδιο μπορεί να εμφανιστεί σε ανθρώπους που εκρήγνονται εύκολα και λειτουργούν συνήθως με βάση τις παρορμήσεις τους, χωρίς δηλαδή δεύτερη σκέψη. Ό,τι τους ευχαριστεί είναι σωστό και ό,τι τους ματαιώνει είναι άδικο. Το εγώ σε αυτό το στάδιο είναι το μοναδικό κέντρο του κόσμου ακόμα. Δεν μπορούν να αντιληφθούν δηλαδή εξωτερικούς παράγοντες εύκολα. Αυτοπροστατευτικό εγώ. Καθώς το εγώ ρημάζει λίγο, αρχίζει και αναγνωρίζει κάτι καινούριο, ότι οι άλλοι έχουν τη δικιά τους σκέψη και θέληση. Όμως, πλέον δεν τους εμπιστεύεται. Ο κόσμος είναι ένα σκληρό μέρος. Κερδίζει όποιος είναι ο πιο δυνατός. Και για να επιβιώσεις πρέπει να είσαι πονηρός, ισχυρός και πάντα έτοιμος να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Αυτό το στάδιο μπορούμε να το δούμε συχνά σε άτομα που δοκιμάζουν τα όρια ή παίζουν παιχνίδια εξουσίας και νιώθουν πως αν δεν επιβληθούν, κάτι θα τους καταπιέσει. Οι κανόνες στηρούνται όχι επειδή έχουν νόημα ή επειδή το άτομο καταλαβαίνει για ποιο λόγο υπάρχουν κανόνες, αλλά προφανώς γιατί φοβούνται την τιμωρία που έρχονται από αυτούς τους κανόνες. Για παράδειγμα, η ηθική του ατόμου εδώ μπορεί να λέει: όλα είναι στο παιχνίδι, αρκεί να μην με πιάσουν. Κρύβεται συχνά ένας φόβος δυσπιστίας. Με λίγα λόγια, το άτομο εδώ σκέφτεται: αν δεν τους εμπιστεύεσαι όλους, μπορείς να τους χρησιμοποιήσεις και να τους χειριστείς. Και εφόσον ο κόσμος είναι επικίνδυνος, τότε το ψέμα είναι απλά ένα εργαλείο. Με λίγα λόγια, εδώ πέρα το άτομο μπορεί να χρησιμοποιεί μια κοινωνική περσόνα στην οποία να φαίνεται καλός και να θέλει το καλό του κόσμου, απλά για να τους μεταχειριστεί και να επιβιώσει. Διότι πρέπει να προστατέψει το ευαίσθητο εγώ του από τους εξωτερικούς παράγοντες που τον απειλούν. Και συχνά το άτομο σε αυτό το στάδιο προφανώς μπορεί να βγάζει και λεφτά με παράνομους τρόπους. Ένα απλό παράδειγμα αυτού του σταδίου είναι καρτέλ, drug dealing και ό,τι παράνομη δραστηριότητα μπορείτε να φανταστείτε. Και συνήθως αυτά τα άτομα δημιουργούν και τα περισσότερα προβλήματα στις παρέες. Νομίζω πως όλοι είχαμε κάποια άτομα σε κάποια παρέα ή κάποιους γνωστούς που δημιουργούσαν συχνά προβλήματα συνεχώς, χωρίς να υπάρχει ένας ιδιαίτερος λόγος. Είναι σε αυτή την κατηγορία.
Το άτομο στο στάδιο 3 αντιλαμβάνεται πλέον το κοινωνικό πλαίσιο και επεκτείνει την αντίληψή του και ενσωματώνεται σε μια ευρύ ομάδα. Με λίγα λόγια, για πρώτη φορά το άτομο δεν είναι απλώς απορροφημένο στον εαυτό του, αλλά βρίσκει ταυτότητα μέσω των άλλων. Με λίγα λόγια, στην αρχή είχαμε ένα άτομο που είναι επικεντρωμένο στο εγώ, στο δεύτερο στάδιο επικεντρωμένο στο εσύ. Πλέον πήγαμε στο εμείς. Το εγώ ορίζεται πλέον από τις σχέσεις. Για παράδειγμα, το άτομο μπορεί να λέει εδώ πέρα: είμαι ότι είναι η οικογένειά μου, είμαι ότι είναι η παρέα μου, είμαι ότι είναι η κοινότητά μου. Οπότε η γνωστική του λειτουργία πλέον επεκτείνεται στο εμείς. Και το άτομο σε αυτό το στάδιο αυτοπροσδιορίζεται από την κοινωνία και από το εμείς. Εδώ με λίγα λόγια βλέπουμε την ανάγκη για αποδοχή, για έγκριση και για ανήκειν. Και αρχίζει σιγά σιγά και συμμορφώνεται με τους ρόλους, με τις παραδόσεις και με τις προσδοκίες γενικά του κύκλου του. Το καλό και το κακό πλέον είναι σαφώς ορισμένα. Οι κανόνες δεν αμφισβητούνται. Ισχύουν επειδή έτσι είναι απλά τα πράγματα. Το άτομο σε αυτό το στάδιο είναι συχνά ευγενικό, διπλωματικό και μπορεί να χαρακτηριστεί ως καλός πολίτης της κοινωνίας. Είναι συχνό να αποφεύγει συγκρούσεις επειδή απλά δεν θέλει να δυσαρεστεί. Όπως για παράδειγμα ο παραδοσιακός σύζυγος, η παραδοσιακή γυναίκα, άτομα που δουλεύουν στο στρατό, στην αστυνομία και γενικά άτομα που δουλεύουν στο δημόσιο. Μπορούμε να πούμε πως υπάρχουν πάρα πολλά χαρακτηριστικά αυτής της αντίληψης. Θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι και στην καρδιά του μέσου όρου, όχι επειδή τους λείπει καλοσύνη, αλλά γιατί η ταυτότητά τους έχει χτιστεί πάνω στη συλλογική έγκριση. Είναι σημαντικό να τονίσουμε πως η σκέψη εδώ είναι μαύρη-άσπρη. Ή για παράδειγμα, είσαι στην ομάδα και είσαι μαζί μας, ή δεν είσαι στην ομάδα μας, οπότε δεν είσαι μαζί μας, οπότε είσαι εχθρός μας. Στο ειδήμον εγώ. Κάπου εδώ κάτι σπάει, το άτομο αρχίζει και διακρίνεται. Εγώ δεν είμαι απαραίτητα ό,τι είναι και οι άλλοι. Μια εσωτερική φωνή αρχίζει και ψιθυρίζει ότι ίσως υπάρχει κάτι ξεχωριστό, κάτι προσωπικό, που για τον καθένα είναι ξεχωριστό. Εδώ το άτομο γίνεται ο ειδήμον. Ο άνθρωπος εδώ ξεκινά και χτίζει την ταυτότητά του μέσα από τις ικανότητες, τη γνώση και τη λογική του. Η επιστήμη, η ακρίβεια και οι διαδικασίες αποκτούν πολύ μεγάλη αξία για το άτομο. Σκέψου ένα άτομο που είναι εξειδικευμένο σε ένα επάγγελμα και είναι περήφανος γι' αυτό. Για παράδειγμα, σκέψου έναν developer που αυτοπροσδιορίζεται από τον άψογο κώδικα που έχει γράψει. Ή σκέψου έναν δάσκαλο που δίνει τα πάντα για να μεταδώσει τη γνώση του στην τάξη όσο πιο τέλεια μπορεί. Αυτό το στάδιο είναι εκεί πέρα που αρχίζουμε και λέμε: είμαι καλός σε αυτό και αυτό είναι που μορίζει. Οι κοινωνικοί κανόνες ακόμα ισχύουν, αλλά τώρα αρχίζουν και μπαίνουν μέσα από ένα μικροσκόπιο και εξέταση μέσα από την ατομική σκέψη του ατόμου. Το άτομο πλέον έχει αναπτύξει εδώ πέρα τρίτη οπτική. Με λίγα λόγια, μπορεί να σκέφτεται ότι σκέφτονται ότι σκέφτεται. Είναι και από τα στάδια που ευνοούμε περισσότερο στο δυτικό πολιτισμό. Και αν θέλουμε να το συγκρίνουμε με το Spiral Dynamics, εδώ θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι στο πορτοκαλί επίπεδο. Και αν δεν έχεις δει το Spiral Dynamics, πήγαινε εδώ στο Spiral Dynamics, link κάτω στο description. Πώς είναι η πρακτική συμπεριφορά του ατόμου εδώ πέρα. Στην καθημερινή ζωή του άτομο, σε αυτό το στάδιο, παρουσιάζει συχνά μια εικόνα του επιμελούς, του λογικού και του αυστηρού τεχνίτη ή επαγγελματία. Με λίγα λόγια, κάνει ό,τι κάνει με λεπτομέρεια και περηφανεύεται για τη δουλειά του. Ένα συχνό quote που μπορεί να ακούμε είναι: αν αξίζει να γίνει κάτι, αξίζει να γίνει καλά. Ενσυνειδητό εγώ. Και τότε το άτομο αναλαμβάνει το τιμόνι. Δεν είναι πια μόνο ειδικός που ξέρει πολλά. Τώρα για παράδειγμα το άτομο μπορεί να λέει: εγώ αποφασίζω ποιος θέλω να είμαι. Το ενσυνειδητό εγώ είναι το στάδιο που το άτομο χαράζει την πορεία του. Θέτει στόχους και κοιτάζει μακριά, παίρνει αποφάσεις που βασίζονται σε εσωτερικές του αξίες. Αναγνωρίζει πως η ζωή είναι κάτι περισσότερο από επιβίωση ή από κοινωνική αποδοχή. Είναι ένα σχέδιο σε εξέλιξη, με τον ίδιο ως δημιουργό. Εδώ γίνεται ενήλικας, όπως επιβραβεύει και φαντάζεται ο δυτικός κόσμος. Με λίγα λόγια, το άτομο εδώ πέρα είναι αυτόνομος, υπεύθυνος και παραγωγικός. Δεν αρκείται στο να ακολουθεί τις νόρμες, γι' αυτό και τις επεξεργάζεται και επιλέγει τι έχει νόημα για εκείνον και τι δεν έχει. Σκέψου για παράδειγμα έναν επιχειρηματία που χτίζει κάτι από το μηδέν, ή τον γιατρό που θέτει στόχο να βελτιώσει ένα σύστημα υγείας, ή τον ακτιβιστή που μάχεται για την κοινωνική αλλαγή επειδή νιώθει πως αυτό είναι το σωστό. Είναι το άτομο που γίνεται συγγραφέας του εαυτού του. Και το εγώ αρχίζει εδώ πέρα και συνθέτει το δικό του αφήγημα, δηλαδή το δικό του τρόπο και ερμηνεία για το πώς θέλει να βιώνει τη ζωή του. Με λίγα λόγια, το άτομο εδώ αναπτύσσει πλέον τις δικές του αξίες, σκοπούς και νόημα και συγκεντρώνεται πάρα πολύ στο να το πετύχει μέσα από την εξειδίκευσή του. Και το άτομο θεωρεί πως αυτό το κάνει για ένα ευρύτερο καλό. Πλουραλιστικό εγώ. Τώρα πλέον πάμε στα μετασυμβατικά στάδια
τα οποία τα λέει και η λέξη τους είναι μετασυμβατικά, δηλαδή δεν είναι πλέον συμβατικά με την κοινωνία. Και γενικά όλα αυτά τα στάδια είναι λίγο πιο προχωρημένα και πιο καινούρια και λίγο πιο σπάνια. Μια καλή φιλοσοφική στάση που αντιπροσωπεύει τα μετασυμβατικά στάδια ως σύνολο είναι ο μεταμοντερνισμός. Και θα το καταλάβετε σε λίγο. Πλουραλιστικό εγώ. Η ερώτηση αλλάζει από το τι θέλω να πετύχω και περνάμε στο γιατί θέλω τι θέλω. Ποιος είμαι τελικά. Τι σημαίνει να πετύχω και γιατί θέλω να πετύχω. Εδώ το άτομο ξεκινά μια εσωτερική περιπλάνηση. Το άτομο φεύγει από την γραμμική πορεία του achiever και γυρίζει προς τα μέσα, αναρωτιέται και αμφισβητεί συνεχώς. Δεν είναι σίγουρος πια πως ο κόσμος είναι αυτό που του περιέγραψαν. Και πάνω απ' όλα δεν είναι σίγουρος ποιος είναι ο ίδιος. Το πλουραλιστικό εγώ ζει σε μια υπαρξιακή κρίση, όχι επειδή επιτυγχάνει, αλλά επειδή αναθεωρεί. Τα άτομα πολύ συχνά εδώ μπορούν να ξεκινάνε διαλογισμό, θεραπεία και πειραματισμούς. Ψάχνει νέες εμπειρίες, διαβάζει και εξερευνά τον εσωτερικό του κόσμο με πάθος και ταυτόχρονα με ανασφάλεια. Εξωτερικά μπορεί να μοιάζει μπερδεμένος ή ασυνεπής ή όπως είναι αλλού. Αλλά εσωτερικά επαναδιοργανώνει τα παλιά του πιστεύω για να δει ποιος είναι στα αλήθεια, γιατί όντως είναι μπερδεμένος και όντως δεν είναι σίγουρος. Αλλά αυτό προκύπτει επειδή επαναδιοργανώνει τον εαυτό του και τα πιστεύω του και έτσι σιγά σιγά ετοιμάζει χώρο για κάτι καινούριο. Το σύστημα αξιών του, που μέχρι πρόσφατα ήταν σταθερό, τώρα διαλύεται. Το άτομο δεν απορρίπτει την κοινωνία, την παρατηρεί απλά από απόσταση. Το άτομο πλέον έχει μια διευρυμένη σκέψη, τέταρτης οπτικής. Μπορεί να σκέφτεται ότι σκέφτονται ότι σκέφτεται και να είναι σκεπτόμενος αυτών των σκέψεων. Και πολύ συχνά σε αυτό το στάδιο μπορούμε να βλέπουμε πολλή αβεβαιότητα. Και κάποιος που παρατηρεί το άτομο σε αυτό το στάδιο μπορεί να λέει: νομίζω απλά δεν ξέρεις τι θέλεις. Και όντως το άτομο εδώ να μην ξέρει τι θέλει. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι ένα εξελικτικό στάδιο, γιατί μπορεί να επαναδιοργανώσει τον εαυτό του και να ψάξει καινούριες αξίες και καινούριους τρόπους γενικά να βλέπει την πραγματικότητα. Αλλά γενικά η αλήθεια είναι πως είναι λίγο επίπονο αυτό το στάδιο, γιατί υπάρχει πάρα πολύ σχετικότητα. Δηλαδή δεν μπορεί να βάλει ένα έδαφος και να διαχωρίσει πράγματα όπως καλό, κακό. Το άτομο εδώ πέρα με λίγα λόγια μπορεί να λέει πως όλα έχουν αξία ή πως όλα είναι το ίδιο, γιατί δεν μπορεί να τα ξεχωρίσει ακριβώς ιεραρχικά. Και μόνο η λέξη ιεραρχία σε αυτό το άτομο θα τον κάνει να εκνευριστεί πάρα πολύ. Γιατί σε αυτό το στάδιο το άτομο θεωρεί πως όλα είναι ισότιμα. Επειδή όλες οι κουλτούρες έχουν διαφορετικά πιστεύω. Ανάλογα τη χρονολογία και την κουλτούρα, θέτονται τα θεμέλια για το τι είναι καλό και το τι δεν είναι. Οπότε, ποιος είμαι εγώ για να πω το τι δεν είναι καλό και το τι είναι. Αλλά μετά πάμε στο επόμενο στάδιο, το αυτόνομο εγώ. Και κάποια στιγμή, μέσα από την αβεβαιότητα, βρίσκεται ξανά ένα κέντρο. Όχι επιβλημένο από το έξω, ούτε στηριγμένο σε επιτέγματα ή ρόλους, αλλά μια εσωτερική δομή. Αυτό είναι το αυτόνομο εγώ, ή αλλιώς ο στρατηγιστής. Ένας άνθρωπος που δεν φοβάται πια την περιπλοκότητα του κόσμου, αλλά την αγκαλιάζει. Αντιλαμβάνεται ότι τα πράγματα δεν είναι ούτε άσπρο ούτε μαύρο. Είναι ένα σύνολο αντιθέσεων, μοτίβων και τάσεων. Μπορεί να δει το ευρύτερο σύστημα, αλλά και τη θέση του μέσα σε αυτό. Το άτομο εδώ δεν αντιδρά απλώς, αλλά σχεδιάζει, συνθέτει και επιλέγει το νόημα που θέλει να δώσει. Είναι καλός να διαχωρίζει αντιφάσεις χωρίς να διαλύεται. Η λογική, για παράδειγμα, και το συναίσθημα δεν είναι πια αντίπαλοι, αλλά ενώνονται ως ένα ολιστικό εργαλείο. Το άτομο εδώ μπορεί να λέει: αφού ο κόσμος δεν έχει εγγενές νόημα, εγώ θα δημιουργήσω το δικό μου. Και θα το ζήσω αυτό το νόημα, το οποίο μπορεί να μην έχει νόημα αντικειμενικά, με συνέπεια, γιατί είναι το νόημα που έδωσα από το νόημα που δεν υπάρχει. Οπότε για μένα έχει νόημα μέσα από την αντικειμενικότητα που δεν έχει νόημα. Αλλά για να μην ζω στην αβεβαιότητα και τη σχετικότητα, θέτω το δικό μου νόημα που είναι όσο πιο κοντά γίνεται στις δικές μου αξίες, για να παίξω αυτό το αφήγημα που είναι η ζωή. Είναι ένα στάδιο γενικά της προσωπικής αποστολής, όχι για την επιτυχία, αλλά για τη σύνδεση με κάτι βαθύτερο, όποιο και αν είναι αυτό το βαθύτερο για τον καθένα. Επόμενο στάδιο, αλχημιστής. Και μετά το εγώ στρέφει το βλέμμα του προς τον εαυτό του. Αρχίζει και αντιλαμβάνεται πως όλα όσα θεωρούσε πραγματικά, όπως για παράδειγμα ο χρόνος, η γλώσσα και η ταυτότητα και η αλήθεια, είναι νοητικές κατασκευές. Είναι με λίγα λόγια κοινωνικές συμφωνίες, αναπαραστάσεις του φαινομένου που ζούμε. Αλλά αυτά δεν είναι απόλυτες αλήθειες. Είναι ανθρωπομορφικές αναπαραστάσεις από το φαινόμενο που ζούμε για να μπορούμε να βγάλουμε νόημα στη ζωή. Εδώ το άτομο γίνεται ένα μετασκεπτόμενο εγώ. Σκέφτεται για τη σκέψη, βλέπει τα ίδια του τα φίλτρα και δεν τα παίρνει ως δεδομένα. Το άτομο αμφισβητεί ακόμα και το σκεπτικισμό του, γνωρίζοντας πως η απόλυτη αντικειμενικότητα είναι ένας μύθος. Με λίγα λόγια, στα άλλα επίπεδα που χρησιμοποιούσαν λογική, επιστήμη και αντικειμενικότητα, μπορεί να θεωρούσαμε πως ήταν πάρα πολύ σκεπτόμενοι. Ταυτόχρονα,
Το άτομο εδώ δεν είναι απλά σκεπτόμενος, αλλά πλέον είναι μετασκεπτόμενο. Είναι σκεπτόμενος του ίδιου του λογισμικού και συστήματος που του επιτρέπει να είναι σκεπτόμενος. Έτσι, καταλαβαίνει πως πλέον και η σκέψη του είναι απλά ένα σύστημα και ένα εργαλείο αναπαράστασης από ένα φαινόμενο που δεν μπορεί αντικειμενικά να ερμηνευτεί. Έτσι πλέον το άτομο αναγνωρίζει την αβεβαιότητα, όχι επειδή δεν έχει χτίσει θεμέλια για να είναι παραγωγικός και να έχει στόχους, αλλά πλέον αναγνωρίζει ότι ό,τι προσπάθεια και να κάνει με τον ορθολογισμό και τη λογική του και το σκεπτικισμό του για να δώσει ένα νόημα σε αυτό το φαινόμενο που ζούμε, καταλαβαίνει πλέον πως υπάρχει ένα ταβάνι στη σκέψη και πως η ίδια σκέψη δεν μπορεί να τον εφτάσει σε κάτι αντικειμενικά αληθές. Μπορεί απλά να τον εφτάσει λίγο πιο κοντά σε μια καλύτερη και πιο περίπλοκη ερμηνεία. Έτσι αντιλαμβάνεται τους διχασμούς πλέον. Για να υπάρχει καλό, πρέπει να υπάρχει κακό. Όλα είναι ζεύγη και όλα είναι σχετικά. Και πίσω απ' όλα υπάρχει μια βαθύτερη ενότητα των αντιθέσεων. Και αυτό μπορεί να μας θυμίζει πάρα πολύ τον Γιούγκ, που χρησιμοποιούσε την αλχημία στην αναλυτική ψυχολογία. Μπορεί να μας θυμίζει δηλαδή την σύμπτωση αντιθέτων, όπως για παράδειγμα τη συμφιλίωση του εγώ και της χιάς, και στην ενοποίησή τους φτιάχνεται ένα ολοκληρωμένο και ολιστικό σύστημα που είναι ο εαυτός. Με λίγα λόγια, το άτομο εδώ πέρα αντιλαμβάνεται τα παράδοξα της ζωής. Για παράδειγμα, αν τίποτα δεν υπάρχει, αλλά εγώ τώρα βιώνω, τότε υπάρχουν τα πάντα. Δεν μπορεί να υπάρχει κακό, αν δεν υπάρχει καλό. Πάλι διαχωρισμός. Αν για παράδειγμα δεν υπάρχει νόημα, τότε τα πάντα έχουν νόημα. Εδώ το άτομο συνήθως μπορεί να ενδιαφέρει και για επιστημονολογία και για οντολογία, αλλά συνειδητοποιεί πως πλέον έχει ένα ταβάνι σκέψη και δεν μπορεί να πάει παραπέρα με τη σκέψη. Γι' αυτό και πάμε στο τελευταίο στάδιο που είναι το ενοποιητικό εγώ. Και στο τέλος, κάποιοι και βασικά ελάχιστοι φτάνουν εδώ. Δεν υπάρχει πια ταυτότητα όπως την ξέραμε. Δεν υπάρχει καν εγώ, με την έννοια που την έχουμε συνηθίσει. Υπάρχει μόνο η εμπειρία του είναι. Το ενοποιητικό εγώ είναι το εγώ που διαλύεται μέσα στο σύνολο. Το άτομο εδώ νιώθει τα πάντα ως έκφραση της ίδιας της ενότητας. Δεν υπάρχουν πλέον διαχωρισμοί ανάμεσα στον εαυτό και στον κόσμο. Η προσωπική θέληση βέβαια υπάρχει, αλλά λειτουργεί σαν εργαλείο και όχι σαν κυρίαρχος. Με λίγα λόγια, είναι λες και εκδηλώνεται από μέσα του, δηλαδή μέσα από το εγώ του, κάτι ανώτερο, το οποίο γνωρίζει και έχει επίγνωση το ίδιο το άτομο ότι φιλτράρεται μέσα από το εγώ του και τα φίλτρα του. Δεν επιδιώκει να αλλάξει τον κόσμο με πίεση. Είναι ο ίδιος η αλλαγή. Οι άνθρωποι γύρω του ίσως τον βλέπουν σαν να είναι αλλού. Όμως, η εσωτερική του ζωή είναι βαθιά, πλούσια και ειρηνική. Έτσι θα μπορούσαμε να πούμε πως σε αυτό το στάδιο, στο ενοποιητικό, κάθε στιγμή και κάθε εμπειρία είναι γενώς σημαντική, επειδή είναι η έκφραση ενός μεγαλύτερου συνόλου. Έχει μια βαθιά αίσθηση ιερότητας ή θαυμασμού προς το είναι και στην ύπαρξη, και δεν χρειάζεται πλέον να χωρίσει τον κόσμο σε σημαντικά και ασήμαντα. Όλα είναι ιερά, επειδή όλα είναι μια έκφραση του είναι, που εκφράζεται με διαφορετικές πτυχές. Οπότε όλα είναι ιερά. Το άτομο εδώ αντιμετωπίζει τα πάντα με σεβασμό και με αγάπη, εφόσον είναι όλες εκδηλώσεις ενός μεγαλύτερου συνόλου. Πλέον το άτομο, όταν βλέπει τα άλλα άτομα ή περιβάλλοντα ή το οτιδήποτε θεωρείται εξωτερικός παράγοντας από τον εαυτό του, πλέον το άτομο εδώ τα βλέπει σαν προεκτάσεις του εαυτού του. Γι' αυτό και είναι φυσικό αυτά τα άτομα να έχουν μια βαθιά σύνδεση γενικά με τα πάντα. Με ανθρώπους, με περιβάλλοντα, με ζώα, με το οτιδήποτε. Πολλές φορές όλα αυτά μπορούν να κάνουν το άτομο να φαίνεται ενιγματικό ή πολλές φορές και ακατανόητο σε άλλα άτομα. Ειδικά αν τα άτομα είναι σε συμβατικά στάδια. Και πολλά από αυτά τα άτομα μπορούμε να τα θεωρούμε γιόγκις ή ιερά άτομα ή πεφωτισμένα. Και ένα ωραίο παράδειγμα αυτού του ατόμου θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι και Όσο. Εντάξει, Όσο με τα δικά του προβλήματα βέβαια, είχε και αυτός κάποια θεματάκια, αλλά θα τον έβαζα εδώ πέρα. Εν τέλει, αυτά ήταν όλα τα επίπεδα. Εννοείται πως αυτό είναι απλά ένα μοντέλο, δεν θα έπρεπε να το πάρουμε για καθολική αλήθεια, αλλά πιστεύω ότι πολλοί θα ταυτιστήκατε σε κάποια επίπεδα ή και πως είναι πάρα πολύ χρήσιμο για πολλούς για να καταλάβετε μερικές συγκρούσεις και αντιφάσεις που γίνονται στην κοινωνία και στους κύκλους σας και στον ίδιο σας τον εαυτό. Ελπίζω να σας άρεσε και να σημειώσω πως προφανώς είναι απλοποιημένο το μοντέλο για να γίνει το βίντεο, γιατί αν το κάνω αναλυτικά, και πιστέψτε με, το script για το βίντεο το έχω γράψει τουλάχιστον 7 ή 8 φορές, και αν σας δείξω τα πρώτα scripts είναι πραγματικά δεν γίνεται να τα κάνεις βίντεο, γιατί δεν ακούγονται ωραία. Είναι πολύ πιο αναλυτικά, αλλά δεν ακούγονται ωραία. Οπότε προσπαθώ ακόμα να βρω λίγο την ισορροπία στο να ακούγεται ωραίο το βίντεο, να έχει αρκετή πληροφορία, αλλά να μην έχει υπερβολική. Ελπίζω να το ζήγησα καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.